Ποια είναι λοιπόν η διαφορά μεταξύ του μπαλαγιάζ με του φουαλαγιάζ? Η αλήθεια θα σε σοκάρει. Στην ουσία, τα περισσότερα αποτελέσματα που βλέπεις στο ίντερνετ είναι φουαλαγιάζ. Το μπαλαγιάζ είναι μια τεχνική η οποία υπάρχει εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Είναι μια τεχνική που δεν την εφαρμόζω μέσα σε αλουμινόχαρτο, είναι ελεύθερη, ξανοίγω τα μαλλιά στον αέρα και το ξάνοιγμα που παίρνω είναι maximum 5 τόνους σε σύγκριση με αυτό που έχω στη βάση μου. Γι' αυτό και συνήθως εφαρμόζεται μόνο σε φυσικά μαλλιά και όχι σε βαμμένα, για να μπορώ να πάρω το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα στο ξάνοιγμά μου και είναι μόνο για φυσικά και μόνο αποτελέσματα. Όπως δηλαδή θα μου τα ξάνοιγε φυσικά ο ήλιος. Το φουαλαγιάζ από την άλλη μπορούμε να καταλάβουμε τι σημαίνει από το πρώτο συνθετικό της λέξης που είναι το foil που σημαίνει αλουμινόχαρτο και έχουμε πάρει και το λαγιάζ που είναι από το μπαλαγιάζ και βγαίνει φουαλαγιάζ. Στην ουσία κάνω ένα μπαλαγιάζ αλλά τα ξανοίγματά μου είναι μέσα σε αλουμινόχαρτο για να μπορέσω να πάρω το καλύτερο δυνατό ξάνοιγμα και αποτέλεσμα που θέλω για τα μαλλιά μου. Η τελική όμως απόδοση της τεχνικής θυμίζει μπαλαγιάζ, γιατί μετά με τα ρεφλέ το διαμορφώνουμε έτσι ώστε να φαίνεται ότι τα έχω ξανοίξει τελείως φυσικά. Αλλά για τη δική μας ευκολία και για τη δική σας ευκολία τα λέμε όλα μπαλαγιάζ. Κι όμως είναι αλήθεια γιατί συνεπάγεται και είναι μέσα στην οικογένεια των μπαλαγιάζ. Υπάρχουν και άλλες υποκατηγορίες, υπάρχει το air touch μπαλαγιάζ, υπάρχουν τα baby lights που στην ουσία είναι αντάβιες αλλά κάνω και ένα shadow root, άρα πάλι θυμίζει ότι η αντάβια βγαίνει μέσα από το φυσικό. Και εννοείται πολλές φορές τα αποτελέσματα που βλέπεις στα social media είναι και συνδυασμός όλων αυτών. Ανάλογα με το τι περίπτωση έχω να αντιμετωπίσω, μπορεί να μην χρησιμοποιήσω μόνο μία τεχνική, αλλά 2 και 3. Ελπίζω να σας βοήθησα να καταλάβετε τη διαφορά μεταξύ αυτών των δύο τεχνικών.